Πρώτα δεν ξέρω καμία ιδέα να φτιάξω, μπρο. Και ναι. Αν ξέρω, μάλλον κόλλο. Τέλος πάντων, ναι. Δεν έχει καμία ιδέα. Γι' αυτό. Δεν έχω ανεβάσει τίποτα για να δω τη φάση πρακτικά. Και ναι. Sorry. Ξέρω τι να κάνω. Ναι. Δεν ξέρω τίποτα. Τι να κάνω. Αυτό. Το είχα βάλει κάτι. Να το βάλω. Να βρέχει. Ωραία. Εδώ. Αυτό το είχα φτιάξει γιατί με κυνηγούσαν 1100 ζόμπι. Μπορεί να πεθάνω. Πήρα. Ναι. Και όπως βλέπετε έχουν γίνει πολλά κακά πράγματα εδώ πέρα. Γιατί ερχόντουσαν τα ζόμπια, τα creeper. Ναι. Γάμο. Ναι, τέλος πάντων. Και ερχότανε. Κάνανε μπουμ, σκότωναν και ναι, αυτά. Ναι. Πώς βλέπετε και είναι το σπίτι μου. Και ναι, ας πάμε να κάνουμε λίγο mining. Πάμε. Όχι. Ας πάμε να κάνουμε λίγο mining. Μήπως βρούμε και κάτι. Τα έχω βρει όλα εδώ πέρα, αλλά πριν να έχω αφήσει κάτι ποτέ έξω. Ξέρεις. Φέρε το νερό. Ωραία. Βλέπω πολλά ζόμπι εκεί κάτω. Κολλό νερό, κάτσε εδώ πέρα. Ωπα ρε σκελετή. Έχει απ' όλα εδώ πέρα. Εντάξει, δεν μπορούμε. Ευτυχώς. Εσύ όμως μπορείς. Chill. Μαλάκα, έπεσα. Ρίπ. Τέλειο. Μαλάκα, άμα πεθάνω σε βίντεο. Άμα πεθάνω σε βίντεο, τελειώνει. Άμα πεθάνω σε βίντεο, μάλλον θα σταματήσω να κάνω YouTube βιντεάκι, μαλάκα. Γαμώ τους σκελετούς. Γιατί ας κάνω. Και τι με βαράει. Ρε! Τι σου έκανα. Πω. Μπουμπούνας. Τώρα με αλλάξω. Τώρα. Άντε. Και τι μπορείς να με βαρέσει τώρα. Άντε, γεια. Τόσο. Δεν μπορώ να βρω κάτι. Όχι, στο νερό. Φέρτε. Ωραία. Κολλό. Εντάξει, να μην κάνουμε. Σαν πολύ δεν είσαστε. Λέω. Chill. Τι μπορώ να το βαρέσω και αυτός μπορεί. Σπαν, δεν έχει τίποτα. Αφήνω. Εντάξει, τώρα. Τι με βαράει. Ο αέρας. Ωραία.
Είναι αυτό το καλύτερο, το μεγαλύτερο cave που έχω δει, ρε φίλε. Και ναι, το τίποτα. Ο χρυσός, τι φάει. Creative είναι αυτά, λέω να μην νομίζω ότι έχω κάνει. Chill. Και μην έχω πάρει και τόσο golden apple. Ωραία. Πήγαμε χρυσό, ναι. Βρέχει. Νομίζω. Ναι, βρέχει. Γιατί μπορώ να κάνω riptide. Παιχνίδι. Θα πέσω κάτω. Δεν έπαιξε κάτω. Θέλω το νερό. Τώρα. Ναι. Γιατί μπορώ να κάνω ρίπτα. Ωραία. Επιτέλους. Πρέπει να... Αυτό δεν πήγε λίγο καλά. Πίσω κατά. Τέλος πάντων, ναι, επειδή δεν βρήκαμε τίποτα, νομίζω ότι θα το κλείσω εδώ πέρα και μπορεί να κάνω ξανά βίντεο αύριο. Γι' αυτό είναι το μεσημέρι. Γεια σας, παιδιά.